γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ψωμάκι γάστρας. Θα φτιάξουμε και ένα φαγάκι ωραίο με μελιτζάνες και πατατούλες να φάμε για το μεσημέρι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσαν οι συνταγές μου ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω τις εκτελέσεις και τα υλικά. Λαδερό φαγητό χωρίς ψωμάκι δεν γίνεται, οπότε θα φτιάξουμε και ψωμάκι γάστρα σήμερα για να το ευχαριστηθούμε. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Στον κάδο του μίξερ ή σε ένα μπολ, γιατί μπορείτε να το κάνετε και με το χέρι, βάζουμε δύο γεμάτες και μία όχι πολύ γεμάτη. Βλέπετε πόσο? Θέλουμε δηλαδή 720 γραμμάρια νερό. Για να σας το πω με γραμμάρια. Θα βάλουμε 2 φακελάκια ξερή μαγιά, μία κουταλιά της σούπας ζάχαρη, μία κουταλιά της σούπας αλάτι, ελαιόλαδο, γύρω στα 30-40 γραμμάρια, 1 κιλό αλεύρι για όλες τις χρήσεις, το ανακατεύουμε για 2-3 λεπτά, το σκεπάζουμε και το αφήνουμε να φουσκώσει. Τόσο απλά. Το ζυμαράκι μου είναι έτοιμο, θα το σκεπάσω με μία πετσετούλα και θα το αφήσω να φουσκώσει για να ξεκινήσω το φαγητό μου. Το αφήνουμε στην άκρη. Εδώ έχω βάλει νερό παγωμένο γύρω στα 2 λίτρα. Θα βάλω μία κουταλιά της σούπας αλάτι. Θα ανακατέψω να λιώσει λιγάκι. Μελιτζάνες. Το αλάτι στο νερό το βάζουμε για να ξεπικρίσουν, αν σε περίπτωση είναι πικρές οι μελιτζάνες μας. Λοιπόν, κόβουμε χοντρά κομμάτια. Θα βάλω 3 μελιτζάνες. Λοιπόν, μελιτζάνες μας σκοπήκανε. Πάμε τώρα να φτιάξουμε λίγο, να κόψουμε και 3 κολοκυθάκια. Θα καθαρίσω λιγάκι γιατί δεν είναι η εποχή τους, έτσι, και καλό είναι να το καθαρίζουμε λιγάκι. Αν ήταν η εποχή τους δεν χρειαζόταν καθόλου, το βάζατε όσο έχει. Και αυτό στα 3. Βάλτε τα όλα μέσα στην λεκάνη που θα έχετε βάλει το αλάτι και τις μελιτζάνες. Εντάξει, δεν υπάρχει τώρα κανένας λόγος να κάθεστε να παιδεύεστε. Θα βάλουμε και 3 πατατούλες. Ανάψτε το φούρνο σας 200 βαθμούς αντιστάσεις, έτσι κι αλλιώς θα τον ανάψουμε για να ψήσουμε το ψωμί μας. Οπότε, για να μην σας ταλαιπωρώ, θα ψήσουμε και τα λαχανικά μας εκεί. Μέσα και αυτά. Λοιπόν, αφού μαζέψαμε λίγο εδώ, βάζουμε σε μία πετσέτα όλα μας τα λαχανικά. Λοιπόν, στεγνώνουμε λιγάκι. Σε ένα ταψί έχω βάλει λαδόκολλα. Θα βάλω τα λαχανικά μου όλα. Λοιπόν, λίγο αλατάκι, γιατί δεν θα το επιάσει έτσι κι αλλιώς το αλάτι που είχαμε βάλει στο νερό, έτσι, λίγο αλάτι, πιπέρι, ελαιόλαδο. Όπως είναι, το βάζουμε στο φούρνο να μαραθώνει μέχρι να φτιάξουμε μια ωραία σάλτσα. Έτσι, θα τα αφήσετε περίπου 20 με 25 λεπτά. Στους 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Έχω ανάψει τη φωτιά μου, σε μια κατσαρόλα θα βάλω λίγο ελαιόλαδο, γύρω στα 30-40 γραμμάρια. Εδώ έχω ένα κρεμμύδι
Θα ψιλοκόψω και σκορδάκι, 3 σκελίδες σκόρδο. Περιμένουμε να ξεκινήσει λίγο το σοτάρισμα. Εφόσον έχουν μαραθεί λιγάκι τα κρεμμύδια, θα βάλουμε πιπέρι, λίγη καπνιστή πάπρικα, 1 κουταλιά περίπου της σούπας, ανακατεύω, μαϊντανό ψιλοκομμένο, 1 κουταλιά της σούπας με 2 πελτέ και 1 κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη για να καραμελώσουν. Αφήνετε 1-2 λεπτά να σοταριστούν όλα μαζί για να βγάλει τα αρώματά του ο πελτές. Χύμα ντομάτας, καυτό νερό, περίπου 500 γραμμάρια, και το αφήνουμε να πάρει μία βράση για να μπορέσουμε να ρίξουμε τα λαχανικά μας. Λοιπόν, μισή ωρίτσα μετά τα λαχανικά μας έχουν ψηθεί. Απλά αυτό που κάνετε τώρα είναι να τα βάλετε μέσα στο φαγητό σας, μέσα στη σαλτσούλα. Αν χρειαστεί θα συμπληρώσουμε νεράκι. Λοιπόν, κλείνετε το καπάκι, του κάνετε ένα ανακάτεμα και το αφήνετε τώρα να σιγοβράσει. Βλέπετε, εμένα δεν χρειάζεται να βάλω νερό, έχει αρκετό. Θα ρουφήξουν τα λαχανικά μας και το φαγητό μας σε λιγάκι θα είναι έτοιμο. Ωραία. Χαμηλώνετε λίγο τη φωτιά, έτσι. Λοιπόν, σκεπάζουμε και τα αφήνουμε να βράσουμε. Μέχρι να γίνει το φαγητό μας, παίρνουμε τη γάστρα μας και τη βάζουμε στο φούρνο και αυξάνουμε τη θερμοκρασία στο 220. Παίρνουμε τη ζύμη μας, η οποία έχει φουσκώσει αρκετά. Έχουμε αλευρώσει τον πάγκο μας, την ξεφουσκώνουμε λίγο τη ζύμη. Θα πάρουμε μία λαδόκολλα, θα βάλουμε το ζυμάρι μας, θα το αφήσουμε στην άκρη σκεπασμένο, έτσι, 1 δεκάλεπτο, 1 τεταρτάκι μέχρι να ζεσταθεί καλά η γάστρα μας. Εντάξει, και θα συνεχίσουμε σε λίγο. Η γάστρα μας ζεστάθηκε. Θα βάλουμε το ψωμάκι μας μέσα. Ψεκάζουμε με νερό. Θα πασπαλίσω με σουσάμι. Με ένα ξηράφι θα του κάνω ένα σκίσιμο. Θα σκεπάσω και θα ψήσω 35 λεπτά σκεπασμένο και άλλα 35 λεπτά στους 180 όμως ξεσκέπαστο, μέχρι να πάρει ένα ωραίο χρώμα. Το φαγητό μας είναι έτοιμο, κοιτάξτε πως έχει χυλώσει, έχει γίνει φανταστικό, το ψωμάκι μου ψήνεται, έτσι. Σερβιρισμένο και έτοιμο, θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!